Στην κινέζικη κουζίνα χρησιμοποιούν πάρα πολύ την πιπερόριζα και επίσης το σκόρδο. Θα δείτε στις συνταγές των κινέζικων βιβλίων που αγοράζετε στις νοικοκυρές, σε όλα τα φαγητά, το 95% τσίντζερ σκόρδο, φρέσκο τσίντζερ. Θα βάλουμε και λίγο μέσα να δώσει ένα ωραίο άρωμα εξωτικό. Το κόβουμε αυτό σε μικρά κομματάκια. Όταν θα τσιγαριστούν τα λαχανικά, θα δώσει ωραίο άρωμα. Βάλτε και αυτά εδώ. Το σκόρδο. Έχω από την άλλη μεριά στον πάγκο. Θα βάλω και μερικές λουρίδες. Δεν πειράζει. Βάλα και μερικές λουριδίτσες σκορδάκι. Ας σας πω εδώ. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, το πιάτο μας αυτό είναι έτοιμο. Το βλέπετε, δεν θα γίνει μπούγιο μεγάλο. Τα ωραία τα λαχανικά που κόψαμε όλα φρέσκα. Κυρίες και κύριοι, γύρισα την κάμερα προς αυτή τη μεριά που έχω το πετρογκάζ και όλα τα υλικά που χρησιμοποιώ για τα φαγητά τα κινέζικα που φτιάχνω, όπως βλέπετε. Ξεχάσαμε κάτι. Για το πιάτο με τα λαχανικά με τις γαρίδες, πρέπει να τις μαρινάρουμε λίγο. Βάζουμε λίγη light soya sauce. Εδώ είναι η light soya sauce. Οι γαρίδες μας είναι εδώ. Είναι Ατλαντικού βέβαια. Είναι, πώς θα το πω, δεν είναι φρέσκες γαρίδες. Εσείς οι νοικοκυρές, αν θέλετε να πάρετε φρέσκες, πολύ ευχαρίστως να τις πάρετε τις φρέσκες, ακόμα καλύτερα. Λοιπόν, πρέπει να βάλουμε λίγη light soya sauce, να τραβήξει λίγο τις γεύσεις. Λοιπόν, θα τις βάλω σε ένα πλαστικό. Εδώ είναι. Να βάλω τις γαρίδες μέσα, αν σε αυτά από εδώ, και να βάλω λίγη light soya sauce εδώ. Πολύ λίγη, γιατί είναι αλμυρή. Τα ανακατεύουμε. Βλέπετε εδώ, θα ανακατεύουμε με το κουτάλι μας. Να τραβήξουμε τις γεύσεις. Η γαρίδα, γιατί πρέπει να την τηγανίσουμε μετά. Ελαφρώς. Επίσης, θα βάλουμε, εδώ σε αυτή την περίπτωση, θα βάλουμε και λίγο corn flour μέσα, για να μπορέσει να γίνει η γαρίδα μας, να γίνει μαλακιά, να μην είναι σκληρή όταν θα την τηγανίσουμε. Βάζουμε και ένα κουταλάκι περίπου corn flour. Έχετε λιγάκι ακόμα να βάλετε, δεν πειράζει. Αυτό θα σφίξει τώρα αυτό το πράγμα με το corn flour. Είναι το πατό που σας έχω πει. Όταν θα πέσει το καυτό λάδι μέσα, θα το προστατεύσει τη γαρίδα, το corn flour. Λοιπόν, να ανακατέψω εδώ πέρα τις γαρίδες τώρα με το corn flour. Εδώ πρέπει να βάλεις το χέρι σου, γιατί δεν γίνεται δουλειά σωστή. Μαγείροι είμαστε, καθαρά κομμένα τα νύχια μας, καθαροί είμαστε, ωραίοι είμαστε. Έχω πολλές κουτάλες εδώ, κινέζικες. Ρίχνουμε εδώ το λάδι μας για να τηγανίσουμε τα γαριδάκια. Εδώ. Ανάβουμε τη φωτιά τώρα. Να κάψει το λάδι, πρέπει να ανάψουμε και τον απορροφητήρα για τα λάδια. Πρέπει να κάψει το λάδι για να τηγανίσουμε τις γαρίδες. Πρέπει να περιμένουμε λίγο. Πρέπει να καίει το λάδι. Αν δεν καίει το λάδι, είναι παγωμένο, δεν κάνουμε τίποτα. Πρέπει να κάψει καλά, να αρχίσει να καπνίζει. Και μόλις πέσουν οι γαρίδες μέσα με το corn flour που έχω βάλει, το παλτό που λέμε, που κρυώνουν οι γαριδούλες, τσακ, για να είναι τρυφερές μέσα. Να το λάδι τώρα. Το βλέπετε. Βλέπετε τις γαρίδες.
μάλλον τη χαμηλώνουμε. Ρίχνουμε λίγο λάδι. Λίγο σκορδάκι, το οποίο έχει κρασί, άσπρο κρασί, λευκό ίνο. Καπάκι όλα αυτά μέσα. Ανοίγουμε τη φωτιά τώρα θέλουμε. Μην τα κάψουμε τα λαχανικά μας. Το σκονάκι, το τσίζερ μέσα, την πιπερόριζα. Αμέσως βάζουμε μισή κουτάλα νεράκι. Βάζουμε το τσίλι που είπαμε. Όχι πάρα πολύ γιατί θέλει παρόλο. Προσθέτουμε λίγη λάι σόγια σως. Βλέπετε εδώ πέρα τι κάπνεται εδώ. Βάζουμε και τις γαρίδες. Ωραίο πράγμα. Να πάρουμε και ένα πιάτο. Βλέπετε έχουμε πολλές κάπνες. Δεν είναι εδώ πέρα εστιατόριο. Εδώ κυρίες και κύριοι δεν είναι εστιατόριο κινέζικο. Αμέσως corn flour. Να δέσουμε το πιάτο μας. Και ρίχνουμε και λίγο σισαμέλο προς το τέλος. Μεγάλη κάπνα, ανοίγω παράθυρο, τι να κάνει. Φοβερό πιάτο, λουκούμι σας λέω. Είναι μικρό το πιάτο, το βάλω πάνω σε ένα άσπρο να φαίνεται. Να το πιάτο μας. Με τις γαρίδες μας, τα τραγανιστά μας, τα λαχανικά που δεν τα καίμε, με μεγάλα κομμάτια ωραία. Κοιτάξτε τι ωραίο πιάτο βγήκε. Όλα ζωντανά. Οι γαρίδες μέσα, το βλέπετε. Αχνιστό και ωραίο, πως κοβολάει. Το βλέπετε τι ωραίο που είναι. Το γυρίσω και από εδώ να το δείτε. Δεν έχω σκηνοθέτες, δεν έχω κανέναν εδώ πέρα για να με τραβήξει και είναι και νύχτα. Δεν έχω προβολής όπως καταλαβαίνετε. Αν ήταν μεσημέρι μέρα, αν ήμουν στο στούντιο, στην τηλεόραση κάπου θα βλέπατε τι ωραίο που θα φαίνονταν το πιατάκι μας αυτό. Το βλέπετε τι ωραίο που είναι. Με τα λαχανικάκια του, όμορφο και ωραίο. Όλα ζωντανά, τα βλέπετε. Έτσι τα τρώνε οι Κινέζοι, δεν τα λιώνουν, δεν τα κάνουν νιανιά όπως στην ελληνική κουζίνα. Οι νοικοκυρές που τα βάζουν τα κομμάτια το κρέας, τέλος πάντων με τα λαχανικά μέσα σε μια χύτρα και τις φύγουν από πάνω και βράζει αυτό το πράγμα μια ώρα. Και μετά είναι νιανιά τα λαχανικά μέσα, χάνουν και τις θερμίδες τους και το άρωμά τους. Τέλος πάντων, θα τα πούμε την επόμενη φορά με άλλες καινούριες συνταγές κινέζικες. Πρέπει να σας πω να έχετε πάντα την υγεία σας και να είστε πάντα καλά. Καληνύχτα σας.